Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το δελτίο ειδήσεων της Citizen Web TV. Ασφυξία και απόγνωση. Αυτές τις λέξεις ψελίζουν επαγγελματίες, βιοτέχνες και έμποροι της Θεσσαλονίκης, οι οποίοι αναγκάστηκαν λόγω της οικονομικής κρίσης να βάλουν λουκέτο στην επιχείρησή τους. Σύμφωνα με στοιχεία του τοπικού επαγγελματικού επιμελητηρίου, μόνο στο πρώτο 9μηνο του 2012 οι διαγραφές ξεπέρασαν τις 4.000, εκ των οποίων οι 3.480 αφορούσαν ατομικές επιχειρήσεις. Αλλά και στο βιοτεχνικό επιμελητήριο οι διαγραφές ξεπερνούν τις 1.500, ενώ προβλέπεται να αναρριχθούν πάνω από τις 2.100 μέχρι το τέλος του έτους. Συνεχίζεται ο πόλεμος ανακοινώσεων για τις εκδηλώσεις που πραγματοποίησε το Υπουργείο Μακεδονίας Τράκης για τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης, με τον Δήμαρχο Γιάννη Μπουτάρη να επανέρχεται με σκληρή κριτική. Σε ανακοίνωσή του επιμένει ότι οι εκδηλώσεις το μόνο που καταφέρνουν είναι να μετατρέψουν σε κακέκτυπο της Disneyland τη Θεσσαλονίκη, ενώ επαναλαμβάνει τα περί Χούντας. Ο κύριος Μπουτάρης κάνει λόγο για πολλή σπέκουλα και ακόμη χειρότερη παραποίηση των λεγόμενων του, αναφορικά με τις δηλώσεις του σχετικά με τις εκδηλώσεις. Ζημιές από τους φοδρούς ανέμους υπέστη η μεγαλύτερη ελληνική σημαία των 480 τετραγωνικών μέτρων που κυμάτιζε στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης κατά τη διάρκεια των εορταστικών εκδηλώσεων για την απελευθέρωση της πόλης. Το Υπουργείο Μακεδονίας Τράκης ανέλαβε την επιδιόρθωσή της. Εθελοντές βάφουν με έντονα χρώματα τα στέγαστρα στις τάσεις του ΟΑΣΤ. Επιχειρούν έτσι να αλλάξουν την κακή εικόνα που εξακολουθούν να παρουσιάζουν τα συνολικά 319 στέγαστρα των στάσεων του ΟΑΣΤ στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Την ίδια στιγμή η διοίκηση του Δήμου αναμένει τον αυριανό νέο διαγωνισμό, ελπίζοντας πως θα βρεθεί διαφημιστική εταιρεία που θα αναλάβει να μεταμορφώσει όλους τους χώρους. Σε μάστιγα για το περιβάλλον έχουν μετατραπεί οι παράνομες καύσεις ριζάχυρου από αγρότες της Δυτικής Θεσσαλονίκης, οι οποίες μολύνουν το περιβάλλον και δημιουργούν εκτός των άλλων κινδύνους στην ομαλή κυκλοφορία των οχημάτων στους δρόμους, όπως καταγγέλλεται από κατοίκους. Το φαινόμενο του πυκνού μαύρου καπνού που σκεπάζει την ατμόσφαιρα όχι μόνο των αγροτικών περιοχών, αλλά και του πολεοδομικού συγκροτήματος, εκδηλώνονται κάθε φθινόπωρο μετά τον αλωνισμό των φυτιών ρυζιού. Αυτές τις ημέρες έχει πάρει μεγαλύτερες διαστάσεις σε σχέση με πέρσι, καθώς όπως διαπιστώνετε, ακόμη και ένας μεγάλος αριθμός αγροτών που τα προηγούμενα χρόνια χρησιμοποιούσαν αχυροκόπτες προχωρούν σε καύσεις λόγω του κόστους των καυσίμων. Η εξωστρέφεια θεωρείται βέβαιο ότι θα δώσει για ακόμα μία χρονιά σημαντικά αυξημένα κέρδη αλλά και αυξημένες πωλήσεις στον Οργανισμό Λιμένων Θεσσαλονίκης. Για το σύνολο του 2012, οι προβλέψεις μιλούν για μία αύξηση της τάξης του 60-70% στην κερδοφορία. Όσον αφορά τον κύκλο εργασιών, προβλέπεται αύξηση της τάξης του 2%, δηλαδή επιπλέον 1 εκατομμύριο ευρώ και συνολικός τζίρος γύρω στα 52,5 εκατομμύρια ευρώ. Το σημαντικό όμως είναι ότι καταγράφεται αύξηση στη διακίνηση των containers, η οποία δείχνει να σταθεροποιείται στο 3-5%. Το πρώτο παζάρι βιβλίου που διοργανώνεται στη Θεσσαλονίκη, στην Χελέξπο από την 5η-25η Οκτωβρίου και για 20 ημέρες, δίνει μια μοναδική ευκαιρία σε όλους τους κατοίκους της Βόρειας Ελλάδας να αγοράσουν βιβλία όλων των κατηγοριών για όλες τις ηλικίες σε ιδιαίτερα χαμηλές τιμές. Στο παζάρι του βιβλίου που διοργανώνεται από το Σύνδεσμο Εκδοτών Βιβλίων και το Σύνδεσμο Εκδοτών Βορείου Ελλάδος, υπάρχουν 500.000 βιβλία με εκτόσεις που ξεκινούν από 70%. Οι τιμές των βιβλίων αρχίζουν από 50 λεπτά. Το 70% των διαθέσιμων βιβλίων έχει τιμή πώλησης κάτω από 3 ευρώ, ενώ το 90% κάτω από 5 ευρώ. Λειτουργεί καθημερινά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Έθριος θα είναι ο καιρός στη Θεσσαλονίκη αύριο Τρίτη, 30 Οκτωβρίου, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 14 έως 18 βαθμούς Κελσίου και μέτριους βορειοδυτικούς ανέμους έντασης 4 μποφόρ. Τις απογευματινές και βραδινές ώρες περιμένουμε αλλαγή στο σκηνικό του καιρού, με αρκετά συννεφιασμένο ουρανό και τη θερμοκρασία να αγγίζει τους 15 βαθμούς Κελσίου, με μικρή εξασθένιση των ανέμων από βορειοανατολική κατεύθυνση και ένταση μέχρι 2 μποφόρ.